quite liked him clambering up the. Yeah, no, I like it. Devil. Zippy Santa. Anyway. Εσύ από εδώ πήγαμε από τα αριστερά. Special offer mixed bag, please have a look again for 10 pounds. And please have a salami. Όντως κόσμο δεν μπορώ να πάρω τίποτα. Ναι, και τα κουλουράκια πάρε. Δεν κοιτάει κανένας. Κάτσε μπροστά. Last year I was coming here the other day. Δεν θα σε πω ποιο να πάρεις, θα πάρεις και εμένα ένα. Comme ci, comme ça. Εκεί μου λες να πάρεις εκεί για τις προάλλες με τη σοκολάτα. Παιδιά, έχω δουλειά. Πάμε λουκάνικο και φεύγουμε. Πού είναι οι φράουλες αυτές, σοκολάτα? Εδώ με λέω. Πάμε εδώ. Τι ώρα είναι? Για πέρα. Τα καυτά τα μορφά. Ένα μωρό πάρει που κοιμάται. Αυτό έχει πολύ γέλιο το μωρό. Θα έχει πόσο λίγο. 4 κίτα, Πρέπει να τάκεις να κάνεις βουτιά εδώ μέσα. Να ξεφωλιάσεις όλα. Αμάν, αυτό με την μπανάνα φαίνεται ωραίο. Ναι, με την μπανάνα είναι από εκεί. Φτιάχνει από εκεί. Όχι, θα φάνε κομμάτι σοκολάτα. Με την έχει την μπανάνα φέτος. Βασίλη, όλο αυτό εδώ πέρα τι ωραία, Αυτό μαλάκα τώρα στα κολλιάται. Πάμε. Σαλάτες. How much is your love? What kind of I was going to say then? Who else smokes on the It's me and you, Elsu, Kim, Mandy, Eric, 6, Emily. Oh, sorry, love, yeah. Thank you. Πω, special.